dark side, I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong, yeah. I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. Το πρώτο ταξίδι του φετινού ράλι Αιγαίου ήταν μαγικό. Τα σκάφη από το Φάληρο στη Σύρο αντιμετώπισαν όλες τις καιρικές συνθήκες. Τα πληρώματα ξενύχτησαν στο Αιγαίο και χάρηκαν την ιστιοπλοεία. Από τις μικροκάμερες που εφοδιάζει ο ΠΟΙΑΘ τα σκάφη, θα ζήσουμε την ένταση και τη ζωή των ιστιοπλώων στην ανοιχτή θάλασσα. Πήγαμε από τις καλύτερες εκκινήσεις ever, έτσι. Τι κάναμε, μαγικό ήταν, έτσι. Ναι, βέβαια. Μαγικό. Οι συνεχόμενες μεταβολές στην ένταση και στη διεύθυνση του ανέμου, κατά τη διάρκεια της πλεύσης, ανάγκασε τους ιστιοπλώους να είναι διαρκώς στα όπλα. Θέλοντας να εκμεταλλευτούν τον άνεμο, δουλεύουν διαρκώς, στείνοντας ανάλογα τα πανιά τους. Είμαστε λίγο πριν από τον Αρτσιντά, περίπου στα 3 μίλια υπολογίζω. Ο αέρας είναι 20 με 25 κόμπους, πλαγιοδρομία. Ταξιδεύουμε ωραία, πηγαίνουμε με 8,1 κόμπους, 8,1 και ελπίζουμε να κρατήσει το αεράκι όλη νύχτα και να ταξιδέψουμε καλά. Ευελπιστούμε να ανοίξει λίγο η πλεύση, να μπορέσουμε να σκόσουμε λίγα ένα μπαλονάκι. Είδαμε. Η πλεύση ήταν για γερά μπράτσα, Να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορώ για την ομάδα μου. Ευχαριστώ. αλλά και για γερά στομάχια. Τι τρως του κάτω. Το 54ο ράλι Αιγαίο θα το θυμόμαστε για πολλούς λόγους. Ένας από τους σημαντικότερους είναι η συμμετοχή Ολυμπιονικών, που μοιήθηκαν στα μυστικά της ιστιοπλοείας στη σχολή του ΠΟΙΑΘ και ακολουθούν για πρώτη φορά τη διοργάνωση. Εντοπίσαμε τον κοπηλάτη Δημήτρη Μούγιο, αργυρό Ολυμπιονίκη στο Πεκίνο, λίγα λεπτά μετά τη βράβευση της ομάδας του Optimum 3 για το πρώτο σκέλος από το Φάληρο στην Ερμούπολη. Τίτλος της συνέντευξης: Εύκολο δεν το λες πάντως από κοπηλάτης να γίνεις ιστιοπλός. Εύκολο δεν είναι σίγουρα, αλλά ούτε και ιδιαίτερα δύσκολο είναι, καθώς η εμπειρία μου και η επαφή μου με τη θάλασσα είναι από πολύ μικρή ηλικία. Συνεπώς, στις πολύ δύσκολες συνθήκες που συναντήσαμε, ιδιαίτερα πίσω από την Κύθνο, δεν πανικοβλήθηκα, πήγαν όλα καλά σε όλη τη διάρκεια της νύχτας και καταφέραμε να πάρουμε την πρώτη θέση στο πρώτο σκέλος. Ένας πρωταθλητής, ένας Ολυμπιονίκης μπορεί να έχει άγχος πριν από αυτή την πρώτη επίσημη κούρσα του? Άγχος πάντα υπάρχει. Στη δικιά μου περίπτωση είχα πιο πολύ άγχος να μην κάνω κάποιο λάθος ή κάτι που θα ενοχλούσε την υπόλοιπη ομάδα. Ευτυχώς αυτό δεν συνέβη. Γενικότερα η νύχτα πήγε πολύ καλά. Δεν έγινε κάτι σοβαρό. Με αποτέλεσμα να κερδίσουμε την πρώτη θέση στο πρώτο σκέλος. Αισθάνθηκες κάποια στιγμή άβολα πάνω στο σκάφος? Ήταν κάτι που σε δυσκόλεψε σε όλη την πλεύση? Όχι, όλα πήγαν πάρα πολύ καλά. Βέβαια υπήρχε ταλαιπωρία και κούραση, καθώς οι ώρες ήταν πάρα πολλές, και όταν είσαι σε μια πλαγιοδρομία όπως είναι το πρώτο σκέλος και είσαι συνέχεια στα ρέλια, εντάξει, σε κάποια φάση κουράστηκα και πιάστηκα, αλλά εντάξει, όλα καλά. Τι διαφορές και τι ομοιότητες έχει ένας αγώνας ιστιοπλοείας με έναν αγώνα κοπηλασίας? Η βασική διαφορά είναι ο άνεμος. Στην ιστιοπλοεία παρακαλάνε όλοι να υπάρχει άνεμος, στην κοπηλασία παρακαλάνε να μην υπάρχει. Οι ομοιότητες είναι ότι είναι ένα σκάφος, πρέπει συνέχεια να έχεις μια επαφή με την ταχύτητα του σκάφους, να βλέπεις πότε πάει γρήγορα, πότε δεν πάει γρήγορα, τι πρέπει να διορθώσεις για να πάει γρήγορα. Συνεπώς η προσαρμογή μου ήταν σχετικά ομαλή. Τελικά μιλάμε για έναν πρωταθλητή, για έναν αθλητή, για έναν Ολυμπιονίκη παντός καιρού, αφού τα πάει καλά και με τον άνεμο αλλά και χωρίς άνεμο. Έτσι ακριβώς, έτσι φαίνεται. Μπορώ και με τις μηχανές να πάω και με τον άνεμο. Οπότε δεν θα έχω κανένα πρόβλημα, μπορώ να πάω πλέον οπουδήποτε. Να φανταστώ όμως ότι δεν αφήνουμε την κοπηλασία για την ιστιοπλοεία. Η κοπηλασία είναι, όπως είχα πει και παλιότερα, είναι η γυναίκα μου και η ιστιοπλοεία είναι το αίσθημά μου. Όχι, ποτέ, σε καμιά περίπτωση δεν θα αφήσω την κοπηλασία, την αγαπάω, με έχει οδηγήσει τόσες πολλές επιτυχίες, τόσες μεγάλες νίκες
Ευελπιστώ όμως σε κάτι ανάλογο και στην ιστιοπλοεία. Νομίζω έχω μέλλον, δεν ξέρω τι είπανε και οι κυβερνήτες. Και θα δούμε πώς θα πάει στη συνέχεια. Νομίζω το μεγαλύτερο παράσημο που είπαν οι κυβερνήτες για σένα δεν είναι τα ιστιοπλοϊκά σου προσόντα, αλλά ένα παιδί με ήθος. Εντάξει, αυτό έλειπε να λέγαμε ότι έχω ιστιοπλοϊκά προσόντα, αφού είμαι πολύ νέος, είμαι ο νεότερος από όλη την ομάδα και με λιγότερη εμπειρία. Νομίζω ότι έδειξα θέληση, καθώς οτιδήποτε μου είπα να κάνω το έκανα με μεγάλη χαρά και αυτό θα συνεχίσω να κάνω σε όλη τη διάρκεια του ράλι. Τα άκουσες καθόλου από τους κυβερνήτες? Εγώ όχι. Ευτυχώς δεν έκανα κάτι λάθος. Αλλά εντάξει, υπήρχαν στιγμές έντασης. Εντάξει, στη θάλασσα είσαι, το να κινδυνεύσεις ή να γίνει κάποια μεγάλη ζημιά είναι πολύ εύκολο. Συνεπώς, εντάξει, πέφτουν κάποια γαλλικά, κάποιες φωνές. Αλλά εντάξει, είμαι συνηθισμένος γιατί και στην κοπηλασία αυτά συμβαίνουν. Αν στην πρώτη ιστιοδρομία οι καιρικές συνθήκες ήταν σχετικά προβλεπόμενες, στη δεύτερη, ο άνεμος αποτελεί το μεγάλο ερωτηματικό για τους ιστιοπλόους. Η αρχική πρόβλεψη για γεμάτη μποφόρ ιστιοδρομία διαψεύστηκε με το πέρασμα των ημερών, με αποτέλεσμα τα πληρώματα να προετοιμάζονται για αρκετή μπουνάτσα. Το δελτίο έχει αλλάξει δραματικά, περιμέναμε θυελλώδεις ανέμους, έχει αλλάξει. Είναι πολύ πιο ήπιος ο καιρός, αλλά θα δούμε πάλι. Τα σκάφη θα εκκινήσουν τη Δευτέρα το πρωί ανοιχτά του λιμανιού της Ερμούπολης, βάζοντας πλώρη για το στενό Τίνου Μυκόνου. Θα ταξιδεύσουν στο Ικάριο με πορεία το ακροτήριο Βενέτικο, που είναι στο νότιο άκρο της Χίου. Θα διανύσουν συνολικά 87 ναυτικά μίλια μέχρι να δέσουν στο λιμάνι. Είναι παραδοσιακά ένα μέρος που ο αέρας έχει ωραία κέφια. Το μετεωρολογικό μας αφήνει λίγο ανήσυχους, γιατί από εκεί που είχε πάρα πολύ αέρα τώρα έχουμε πάει στο άλλο άκρο και δείχνει κάποιες μπουνάτσες. Θα δούμε αύριο. Πάντως η διαδρομή του Αιγαίου, δηλαδή από την Άνδρο και πάνω μέχρι τη Χίο, νομίζω ότι για όλους είναι απολαυστική, είτε έχει αέρα είτε όχι. Τα πληρώματα πάντως του 54ου ράλι Αιγαίου πριν ταξιδέψουν για Χίο είχαν την ευκαιρία να χαλαρώσουν για 24 και πλέον ώρες. Αυτό είναι το κοκτέιλ του ράλι Αιγαίου. Όποιος το πεις, έχει καλύτερη θάλασσα. Γεια μας! Οι ιστιοπλόοι έζησαν τη βραδινή εμπειρία στη Σύρο πίνοντας το ειδικό κοκτέιλ του ράλι στο Μπάμπα Μπαρ και την Κυριακή βούτυξαν στα καταγάλανα νερά στην Αζόλυμνο. Τα αντιλιακά προσφορά στους ιστιοπλόους χορηγού εταιρείας του ράλι έκαναν θράψη σε κυρίες, αλλά και σε τυχερούς κυρίους. Γιατί χωρίς χορέ δεν πάμε ποτέ στην παραλία. Η Σύρος μαγεύει. Μια φούντωση, μια φλόγα που έχω μέσα στη... Η Σύρος εντυπωσιάζει. Λες και μάγια μου έχεις κάνει. Η Σύρος με τα σοκάκια της. Συριανή γλυκιά. Λες και μάγια μου έχεις. Τις παραλίες της. Φράγκο Συριανή γλυκιά. Τα ωραία της. Είναι το νησί που ο επισκέπτης δεν θα πλήξει ποτέ. Με το που θα φτάσει θα πέσει πάνω σε ένα από τα ωραιότερα λιμάνια. Θα φωτογραφηθεί στο επιβλητικό δημαρχείο. Θα μαγευτεί από το θέατρο Απόλλων, από τα εντυπωσιακότερα αρχιτεκτονικά στολίδια της πρωτεύουσας των Κυκλάδων. Θα κολυμπήσει στην Αζόλυμνο, στις Αγκαθοπές, στη Βάθη, θα σταματήσει στο Φίνικα, θα χαθεί στα σοκάκια της Άνω Σύρου. Θα μαγευτεί από τα βαπόρια. Είναι η Σύρος που την ερωτεύεσαι με την πρώτη ματιά. Και το φετινό 54ο ράλι ανοίγει πανιά καθημερινά στα social media. Παρακολουθήστε την εξέλιξή του μέσα από το aegeanrally.gr. Κάντε like στη σελίδα της διοργάνωσης στο Facebook, ποστάρετε τις φωτογραφίες σας στο Instagram, τα σχόλιά σας στο Twitter
και δείτε τα βίντεο και τις εκπομπές στο novasports.gr. Το τηλεοπτικό σας ραντεβού είναι καθημερινά στις 11 το βράδυ, με ανταποκρίσεις από τα νησιά σταθμούς και δηλώσεις των πρωταγωνιστών. Η Nova Sports Sailing Team είναι και φέτος on board.